Καταρχάς, καλημέρα σας, καλώς ήρθατε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε σήμερα εδώ, σε αυτήν την υπέροχη αίθουσα, Έφεσος 2, στα πλαίσια του Money Show. Το ιστορικό μας τμήμα, το τμήμα AJ3 Αλέξανδρος Ωμέγας, έχει την τιμή να σας προσκαλεί σε αυτήν την μικρή γνωριμία, αλλά συγχρόνως μια γνωριμία που σχετίζεται με τη μεγαλύτερη στην οικουμένη ελληνοαμερικανική οργάνωση, την ΑΧΕΠΑ. Αφού πούμε αυτά που έχουμε προετοιμάσει ο αδελφός, ο Σανίδας ο Μιχάλης, για τα παιδιά της παράνομης υιοθεσίας στην Ελλάδα και την Αμερική στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και ο αδελφός μέλος μας, ο διοικητής του νοσοκομείου ΑΧΕΠΑ, ο αδελφός Παντελιάδης Παναγιώτης, έχω τη χαρά και από το μέλος μας, τον γιατρό Φουντουλάκη Κωνσταντίνο, να πει δύο-τρία πράγματα για τη μεγάλη δράση που έχει ξεκινήσει για το τμήμα, μαζί φυσικά με τον Past Supreme Governor, τον Alfred Barrett. Θα ήθελα όμως να σας εξηγήσω ότι ήδη πάνω από 27 ακυρώσεις έχουμε σήμερα, για τους λόγους τους οποίους προφανώς γνωρίζετε. 11 η ώρα ορκίζεται η κυβέρνηση, η νέα κυβέρνηση μετά τον ανασχηματισμό, οπότε φίλοι του τμήματος και αδελφοί που ορκίζονται δεν μπορούν να βρίσκονται σήμερα εδώ μαζί μας, αλλά και 12 η ώρα είναι η εξώδιος ακολουθία του μακαριστού πλέον Μητροπολίτου Άνθιμου. Γι' αυτόν τον λόγο θα ήθελα 1 λεπτού σιγή από όλους μας στη μνήμη του Μητροπολίτη. Παρακαλώ, σηκωθείτε σε θέση προσοχής. Είμαι ο πρόεδρος του τμήματος και θα ήθελα να σας μιλήσω πολύ σύντομα, αν επιτρέπετε, για αυτή τη μεγάλη προσφορά που έχει αυτή η οργάνωση. Δεν μπορεί να καλυφθεί μέσα σε λίγα λεπτά της ώρας. Μία προσφορά 1 αιώνα και 3 χρόνων, 103 χρόνια. Γιατί το 1922 στην Ατλάντα της Γεωργίας 8 Έλληνες μετανάστες ενώθηκαν και φτιάξαν το τάγμα της ΑΧΕΠΑ. Το κάναν γιατί εκείνη την εποχή έπρεπε οι Έλληνες να ενωθούν, να δυναμώσουν, να προφυλαχτούν από την Ku Klux Klan και γενικότερα από το ρατσισμό που επικρατούσε. Και η αγάπη τους για την πατρίδα τους ένωσε για να δημιουργήσουν αυτό το τάγμα που πλέον έχει 103 χρόνια ζωής. Βλέπετε στο σήμα ΑΧΕΠΑ, American Hellenic Educational Progressive Association. Αμερικανική Ελληνική Εκπαιδευτική Προοδευτική Ένωση. Τα αστέρια τα 8 είναι οι 8 ιδρυτές. Ο Σταυρός. Μιλάμε για τις αξίες μας, για την πίστη μας στον Χριστό. Τα ξύφη της δικαιοσύνης. Ελληνιστικά. Από την αρχαία Ελλάδα. Σύμβολο ότι από την αρχαία Ελλάδα μέχρι τη σύγχρονη είμαστε ένα και συνεχίζουμε. Το δάφνη, το κλαδί της ελιάς, σύμβολο ευημερίας, ειρήνης. Ευχαριστούμε, αδελφέ. Ο αετός, η δύναμη του αετού που του φέρνει τον ελληνισμό και τη χριστιανοσύνη με ανοιχτές φτερούγες ψηλά, στα ύψη που θέλουμε να φτάσουμε την οργάνωση και τον ελληνισμό, στη δύναμη που δείχνει ο αετός για να μπορέσουμε σε παγκόσμιο επίπεδο να είμαστε ισχυροί. Αυτό είναι λοιπόν το τάγμα μας, και από πίσω ανατέλει ο ήλιος, το φως της ελπίδας και της δικαιοσύνης. Το φως λοιπόν του ελληνισμού ας λάμπει σε όλο τον πλανήτη. Η ΑΧΕΠΑ μάχεται για ιδανικά αξίες και αρχές. Παλεύει ενάντια στο ρατσισμό, συγκεντρώνει εκατομμύρια δολάρια και ευρώ για φιλανθρωπικές δράσεις, χρηματοδοτεί την υγεία και την παιδεία, προστατεύει τους βετεράνους, βοηθά τους νέους, συνδέει τη νέα γενιά με τις ρίζες της, περασπίζεται τον ελληνισμό,
πάνω από 500 μέλη αυτή τη στιγμή ενεργά στα 400 τμήματα παγκοσμίως, αλλά και περισσότερα από 3 εκατομμύρια μέλη έχουν υπάρξει αδελφοί στο τράγμα της ΑΧΕΠΑΣ. Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή 44 ενεργά τμήματα με πάνω από 1.300 μέλη. Ενεργά μιλάω πάντα, έτσι. Όμως δεν μπορούμε να ξεχάσουμε ότι και ο Ρούσβελτ, ο 32ος πρόεδρος, αλλά και ο Φόρντ, όπως και ο Τρούμαν, δηλαδή ο Τρούμαν ο 33ος και ο Φόρντ ο 38ος, ήταν μέλη της οργάνωσής μας. Joe Biden, associate member in Delaware. His association was by my uncle, Kimi Papanikolas. Όπως καταλάβατε, από το Delaware μας φέρνει την πληροφορία ο αδελφός και ευχαριστούμε αδελφέ που παρευρίσκεσαι σήμερα εδώ μαζί μας για να μας πει ότι και ο Biden έγινε μέλος της οργάνωσής μας. Άλλωστε και όλοι οι πρόεδροι όμως έχουν εκφραστεί θετικότατα, και ο Μπούς και ο Ομπάμα και ο Τραμπ για την οργάνωση αυτή. Την πιστεύουν, την αγαπούν, τη στηρίζουν και οι περισσότεροι από αυτούς γίνονται και μέλη της. Έτσι λοιπόν η αποστολή μας είναι η προώθηση των ιδεωδών της ελληνικής παιδείας, της φιλανθρωπίας, της πολιτικής υπευθυνότητας, παράλληλα με την ατομική οικογενειακή εξέλιξη και τελειοποίηση. Αυτά εδώ όλα θα τα βρείτε στο φυλάδιο το οποίο έχουμε τυπώσει και υπάρχει έξω και δεν θέλω να τα αναλύσω για να δώσω περισσότερο χρόνο στους συνομιλητές. Θέλω να το πάρετε όλοι και να μελετήσετε για να καταλάβετε τις αρχές και τις αξίες, όπως προείπα. Θα συντομεύσω λόγω της κατάστασης γιατί θα πρέπει να παραβρεθούμε ως τμήμα στην κηδεία του Μητροπολίτου. Γι' αυτό το λόγο δεν φέραμε οπτικοακουστική εικόνα, δηλαδή να σας παρουσιάσω το βίντεο που θέλαμε και της ομιλίας μου και του νοσοκομείου του ΑΧΕΠΑ και του διοικητή της παρουσίασης, οπότε θα συντομεύσουμε για να μείνουμε όμως στην ουσία αυτά που θα πρέπει να κρατήσουμε στην καρδιά μας. Η οργάνωση αυτή γνωρίζετε καλά ότι έχει και το γυναικείο τμήμα, τις θυγατέρες της Πινελόπης, που συγκεκριμένα βρίσκονται εδώ της Θεσσαλονίκης, λέγονται Καλύτυχες. Η εκπρόσωπος θα χαιρετήσετε αμέσως μετά. Όπως είναι και η του Περικλέους, τα νεαρά μας τα παιδιά που είδατε πριν να βοηθούν και βγάζουν και τις φωτογραφίες, και τα κορίτσια της Αθηνάς. Τα νεαρά κορίτσια που βοηθάνε στην οργάνωση. 26 ολόκληρα χρόνια στη Θεσσαλονίκη, το τμήμα μας, το 3, μαζί με τις γυναίκες, τα νεαρά τα αγόρια και τα κορίτσια προσφέρουν ανιδιοτελώς. Έχουν παρουσιαστεί όποτε τους χρειάστηκε, δώσαν τον καλύτερο τους σε αυτό. Εμείς πρέπει να πούμε ότι πέρα από την κορονίδα που είναι το νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ στην Θεσσαλονίκη, άλλο μεγάλο εμβληματικό έργο, και πρώτο ήταν και αυτό, ήταν η πτέρυγα ΑΧΕΠΑ στον Ευαγγελισμό στο νοσοκομείο στην Αθήνα. Επίσης, σίγουρα αυτά τα μεγάλα έργα που ξέρετε είναι το άγαμα του Τρούμαν, του Λεωνίδα στις Θερμοπύλες, του Σπαρτιάτη του Λεωνίδα, του βασιλιά Λεωνίδα, και μάλιστα εκεί κάνω και μια εισαγωγή. Υπήρχε τότε η προσπάθεια να γίνει, ήταν από έναν Ελληνοαμερικανό που είχε καταγωγή από Πελοπόννησο και είχε πει: θέλω να μαζέψω 300 Έλληνες από $300 για να στήσουμε το άγαμα στη Σπάρτη. Επειδή ο τότε Μητροπολίτης δεν ήθελε να δει το άγαμα, γιατί ήταν, τους καταλαβαίνετε, γυμνό το άγαλμα, έγιναν διάφορες ομιλίες και τελικά βρέθηκε στις Θερμοπύλες. Οπότε μπήκε και η πλακέτα με τα 300 ονόματα. Όταν έγινε η αποκάλυψη του αγάματος από τον βασιλιά Παύλο, ο κόσμος πήγαινε, έβλεπε τα ονόματα και θεωρούσε οι 300 Ελληνοαμερικανοί που δώσαν από τα $300, βέβαια $300 τότε έπαιρνες διαμέρισμα, όχι όπως σήμερα, έτσι το αντιλαμβάνεστε. Και υπήρχε, νομίζαν ότι ήταν 300 πολεμιστές. Οπότε μετά πήγε ο Παδακός και άλλαξαν την πλακέτα, την βάλανε πίσω και φέρανε μπροστά και λέγανε ότι ήταν του Γλύπτη και της ΑΧΕΠΑ. Το 22 με το 24 έγινε συγκεκριμένο πρόγραμμα χρηματοδότησης για τα ορφανά της μικρασιατικής καταστροφής.
ποιας καταστροφής? Αυτής που δεν έγινε συνοστισμός, αλλά έγινε σφαγή και όσοι δεν σφάχτηκαν κάηκαν ή αν ήταν τυχεροί πνίγηκαν. Αυτή ήταν η κατάσταση και εκεί η ΑΧΕΠΑ ήταν παρούσα. Το 28 στο μεγάλο σεισμό στην Κόνηθο, κοντέινερ πολλά με φάρμακα, ρουχισμό, χρήματα, προγράμματα υποτροφιών για παιδιά ομογενών για τη διατήρηση της ελληνικής γλώσσας, ενίσχυση της γεωργικής σχολής στην Κόνηθο το 34. Το 41 η ίδρυση του Greek War Relief Association, που είναι το παναμερικό δίκτυο για βοήθεια προς την κατεχόμενη πατρίδα. 4 εκατομμύρια δολάρια τότε σε ρούχα, τρόφιμα και φάρμακα. Το 45 και έπειτα έγινε η έναρξη των προγραμμάτων για την ανοικοδόμηση της κατεστραμμένης Ελλάδας. Το 47 με το δόγμα Τρούμαν, το γνωρίζετε πόση μεγάλη προσφορά υπήρχε προς την πατρίδα. Να προσθέσω κάτι, κάτι που δεν ξέρουν οι περισσότεροι. Πέρα από τα 2 νοσοκομεία έχουμε φτιάξει 57 κέντρα υγείας σε όλη την Ελλάδα. Αυτό ακριβώς θα λέγαμε. Έχουν δημιουργηθεί πέρα από τα νοσοκομεία από εκείνη την εποχή τα 57 που λειτουργούν και σήμερα. Τα κέντρα υγείας που βοήθησαν πάρα πολύ και βοηθούν όλους τους Έλληνες. Όπως και μην ξεχνάτε, το 1953 γενιάστηκε και το Παγκρίτο Βενιζέλιο νοσοκομείο για τη θυματίωση με ενίσχυση από την οργάνωση. Θα σας πω και άλλα πολλά προγράμματα και βάζουμε τα πιο χαρακτηριστικά, έτσι. Το 60 παράδειγμα έγινε μεγάλη δωρεά για βιβλία, να ενισχυθούν οι βιβλιοθήκες όλης της Ελλάδας. Το 63 ενίσχυση του ερευνητικού έργου του Γεώργιου Παπανικολάου. Το 2011 έχουν βγει από εκεί πέρα και ύστερα, πλέον έχουν περάσει στη νέα εποχή, έχουν βγει προγράμματα ενίσχυσης του τουρισμού στην Ελλάδα και επίσης έχουμε κάνει και προγραμματική συμφωνία με την Ισραηλίτικη κοινότητα των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής για συνεργασία και συνέργειες. Πήραμε πρωτοβουλία συγκέντρωσης ενός κεφαλαίου πάνω από $1 εκατομμύριο για την ανοικοδόμηση του Ιερού Ναού του Αγίου Νικολάου στο Παγκόσμιο Κέντρο Εμπορίου. Συγκεντρώσαμε πάνω από $500.000 για την εξασφάλιση ιατρικών βοηθειών, περίθαλψης, έτσι, φαρμακευτικής περίθαλψης. Να μην ξεχάσουμε για τον Άγιο Νικόλαο ότι εμείς ήμασταν το πρώτο τμήμα που μάζεψε με μία εκδήλωση $10.000 και στείλαμε τα πρώτα λεφτά για την... Σαν AJ3. Σαν AJ3, ναι. Σαν AJ3. Συνεπώς, για να μην φάω τον χρόνο, είναι πάρα πολλά. Θα σας πω μόνο ότι οι υποτροφίες που δίνονται κάθε χρόνο έχουν ξεπεράσει τα 4 εκατομμύρια ευρώ. Τελευταία χορηγία που δόθηκε στην οργάνωση παγκόσμια είναι 17 εκατομμύρια ευρώ από ανώνυμο δωρητή, με την οποία πλέον η οργάνωση παγκόσμια θα απογειωθεί. Ένας γνωστός παράδειγμας που σίγουρα όλοι το ξέρετε, αδελφέ, είναι ο Τζορτζ Στεφανόπουλος, έτσι, δικός μας, όπως και ο Τζον Στάμος. Είναι από τους πιο γνωστούς Ελληνοαμερικανούς παιδιά των υποτροφιών. Θα κλείσω και θα σας πω το εξής. Εμείς εδώ, στη Θεσσαλονίκη, σαν τμήμα, 26 χρόνια είμαστε παρόντες όπου μας ζητηθεί να μαχόμαστε για τον ελληνισμό. Από το τμήμα μας βασικά έχει μια συνέχεια, μια ιστορία, όπως βλέπετε και past president εδώ παρόντες, η οποία θα συνεχιστεί. Όποιο κύκλο και να κάνει η οργάνωση, αυτή τη στιγμή σας λέω ότι είναι στο ανωδικό του σημείο και θα πάει ακόμα πιο ψηλά. Ο ελληνισμός είναι η αγάπη μας. Εμείς πλέον κάνουμε τις Ολομέλειες στο Λαζάρ Hotel κάθε μήνα. Βρισκόμαστε, συζητάμε τα πάντα. Συμμετέχουμε στην ετήσια παρέλαση και με το στρατό στις 28 Οκτωβρίου και στις 25 Μαρτίου και σας καλούμε να συμμετέχετε και εσείς μαζί μας με ουλαμό κανονικά. Καταθέτουμε στεφάνι σε όλες τις μεγάλες εκδηλώσεις, σε εορτές και μάλιστα ήμασταν και παρόντες στην εξώδιο ακολουθία του Αρχιεπισκόπου Αλβανίας πρόσφατα. Έχουμε βοηθήσει πάρα πολύ τα παιδιά
στο παιδικό χωριό στο Φίλιρο, κάνουμε δράση για την ελληνική γλώσσα, κάνουμε δράση για τον αθλητισμό, είμαστε δίπλα στο νοσοκομείο Αχέπα στην παιδοογκολογική. Να ευχαριστήσω και τον πρόεδρο του αδελφού τμήματος AJ 44, τον αδελφό Γκίνη, Ηλία Σκορτιάτη, για την παρουσία του. Να ευχαριστήσω όλες και όλους που είστε εδώ παρόντες, να χαιρετήσει για τις αδελφές. Ναι, παρακαλώ. Θυγατέρης Πινελόπης, θέλω να δώσετε ένα χαιρετισμό σύντομο και να δώσω το λόγο στον αδελφό Σανίδα. Γεια σας. Είναι μεγάλη χαρά μου και η τιμή μου, εκπροσωπώντας τις Καλήτυχες, το chapter T456, να παρουσιάσω δύο πράγματα για το κομμάτι τις γυναίκες που είναι δίπλα στους Αχέπα, του Daughters of Penelope. Η κυρία Φένια Σταμούλη, πρόεδρος της οργάνωσης, ζήτησε να κάνω μια ευρύτερη παρουσίαση. Καταλαβαίνω ότι από τη διαχείριση του χρόνου είναι μια απλή παρουσίαση. Συνεπώς, αυτό που θέλω να πω είναι ότι οι θυγατέρες της Πινελόπης από το 1929, όταν με την ίδρυση από την φωτισμένη κυρία Αποστολίδη, η οποία ήθελε μία δυναμική οργάνωση γυναικών κατά τα πρότυπα των Αχέπα στους οποίους δραστηριοποιούνταν ο σύζυγός της, ξεκίνησε αυτή την οργάνωση. Το 1931 η πρώτη πρόεδρος, σήμερα μια πολύ μεγάλη παγκόσμια οργάνωση με παρουσία σε όλες τις μητροπολιτικές πόλεις παγκοσμίως, που τις αξίες, τα οράματα και τους στόχους που ήδη περιγράψατε και δεν θέλω να μπω σε αυτά, τον Αχέπα με αυτόνομες εκδηλώσεις, αλλά πλαισιώνοντας και όλες τις δράσεις των Αχέπα, είναι παρούσα. Πρώτα απ' όλα στην εκπαίδευση, όπου στηρίζεται η καινοτομία, στηρίζεται η σύγχρονη αντίληψη μαθησιακή, ώστε να ενισχύσουμε την μάθηση των ανθρώπων που θα είναι αύριο υπεύθυνοι πολίτες ή οραματιστές ηγέτες. Η φιλανθρωπία και ο εθελοντισμός σε όλα τα επίπεδα, λειτουργώντας ανταποκρινόμενες σε αυτό που βλέπουμε ότι είναι οι ανάγκες των κοινωνιών και των κοινοτήτων στις οποίες λειτουργούν. Πάρα πολλές δράσεις σε επίπεδο στήριξης, θεραπείες ασθενειών, προστασία γυναικών από ενδοοικογενειακή βία. Πραγματικά ατελείωτες δράσεις. Από το σεβασμό του στον χρόνο θα μου επιτρέψετε απλώς να αναφέρω δύο πράγματα που αφορούν στην Ελλάδα περισσότερο. Το τελευταίους τους μικρούς. Πρώτα το Cerebral Palsy Open Door, που είναι στην ουσία κέντρο, δραστηριότητα, τα πάντα. Είναι μία δράση που αναφέρεται σε μία πολύ ειδική ομάδα ανθρώπων και αντιμετωπίζει ολιστικά τις δυσκολίες τους. Δηλαδή, δημιουργεί ένα κέντρο αναφοράς με ημερήσια παρουσία κοντά στα 240 άτομα, με κάλυψη που αφορά 4.000 άτομα που έχουν έρθει σε επαφή μέχρι τώρα με αυτή τη δράση και με ολιστική πραγματικά προσέγγιση που έχει να κάνει στην αντιμετώπιση των ιατρικών αναγκών, την στήριξη της κατάρτισης, την ένταξη στην κοινωνία, κάτι πάρα πολύ σημαντικό για αυτούς τους ανθρώπους και τις οικογένειές τους. Και τελευταίο, το διαδικτυακό σχολείο, που αφορά αυτό που είπαμε, τους υπεύθυνους πολίτες του αύριο, όπου όμως οι σύγχρονες μαθησιακές αντιλήψεις, μια διαδραστική διαδικτυακή αίθουσα επιτρέπει στα παιδιά να αγαπήσουν αυτό που κάνουν, μαθαίνοντας την ελληνική γλώσσα, με τις κατευθύνσεις που δέχονται από εξειδικευμένους εκπαιδευτικούς φυσικά, αλλά και να δικτυωθούν μεταξύ τους και να είναι αυτή η διαδικασία εκμάθησης της ελληνικής γλώσσας να είναι πραγματικά κάτι που αγαπούν και χαίρονται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε. Ξέρετε ότι οι δράσεις γίνονται πάρα πολλές φορές μαζί μας, συμμετέχουν ενεργά. Κάναμε πρόσφατα το μεγάλο φιλανθρωπικό δείπνο, τον Καλά, για πρώτη φορά στο ιστορικό κτίριο στην αίθουσα τιμών της Λέησης Αξιωματικών Φρουρά στη Θεσσαλονίκη, με τεράστια επιτυχία, με κεντρικό μιλητή τον διοικητή του Αγίου Όρους, πρώην Υπουργό Αλκιβιάδη Στεφανή, όπου έγινε και η παρουσίαση του ιστορικού κημηλίου της οργάνωσης, του πρώτου κύπελο
ΑΧΕΠΑ, το οποίο βρίσκεται στην ιδιοκτησία του τμήματος χάρη του Αντιπροέδρου, αδελφού Μιχάλη Σανίδα, δικηγόρου. Παρακαλώ, αδελφέ, έχεις το λόγο. Γεια σας, να καλωσορίσω όλους τους περιμένους μας. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Βρίσκομαι εδώ σήμερα για να μιλήσουμε για ένα θέμα που ίσως είναι ένα από τα πιο σημαντικά θέματα που αφορά τον ελληνισμό τα τελευταία χρόνια. Το 1948 μέχρι το 1969 από τη χώρα μας έχει γίνει μια διαδικασία παράνομων υιοθεσιών προς την Αμερική και την Ολλανδία. Ο αριθμός είναι πάρα πολύ μεγάλος. Μιλάμε για 5.000 παράνομες υιοθεσίες που βρήκαμε μέχρι τώρα. Και συνεχώς αυξάνεται, μπορεί να φτάσει και 7 και 8.000 έτσι όπως υπολογίζουμε. Όλα αυτά είναι παιδιά που έφυγαν από τη χώρα μας με ελληνικό διαβατήριο και πήγαν στην Αμερική. Ιστορικά είναι ένα θέμα που μπορούμε να μιλάμε πάρα πολύ ώρα, απλά προσπαθώ να το μαζέψω όσο γίνεται λόγω χρόνου. Θα ξεκινήσουμε. Μια καθηγήτρια ελληνικών, η Κόντα Βανστίν, η οποία είναι στο Λονδίνο, ξεκίνησε μια έρευνα πριν 8 χρόνια. Αυτή η έρευνα την οδηγούσε πάρα πολλές φορές σε κλειστές πόρτες και σταματούσε. Ζήτησε τη βοήθειά μας, ζήτησε τη βοήθεια της οργάνωσής μας και τελικά είπαμε ναι, θα σε βοηθήσουμε. Και έτσι ξεκίνησε μια πολυετή έρευνα για αυτές τις υιοθεσίες. Με τα χρόνια ανακαλύπταμε κάθε μήνα και μία περίπτωση. Συνέχεια, όλο ανακαλύπταμε. Και φτάσαμε σε ένα σημείο, σήμερα ο αριθμός των υιοθεσιών των οποίων έχουν γίνει εκείνη την εποχή είναι 5.000 αριθμό. Όλοι αυτοί είναι άνθρωποι οι οποίοι έφυγαν στην Αμερική με ελληνικό διαβατήριο, ξαναλέω, στα χέρια, υιοθετήθηκαν από αμερικάνικες οικογένειες, έζησαν και μεγάλωσαν εκεί και σήμερα που μιλάμε θέλουν να έχουν σχέσεις με τη χώρα τους και τον τόπο καταγωγή τους. Είναι πολύ λεπτό θέμα, είναι ένα θέμα το οποίο για πάρα πολλά χρόνια όλοι έκαναν τα στραβά μάτια και ο λόγος φυσικά είναι ότι θα έπρεπε να αποδοθούν ευθύνες. Θα έπρεπε να αποδοθούν ευθύνες, θα έπρεπε να κατηγορηθούν ιδρύματα. Υπήρχε ένα τεράστιο κύκλωμα εκείνη την εποχή. Χρησιμοποίησαν κάποιοι μέσα σε αυτό το θέμα και το όνομα της ΑΧΕΠΑ, γιατί η ΑΧΕΠΑ ήταν στην Αμερική, αλλά φυσικά δεν είχε καμία σχέση η ΑΧΕΠΑ με όλο αυτό το θέμα. Και το γεγονός ότι ένας αδελφός μπορεί να ήταν μέλος και να ήταν εμπλεκόμενος μέσα σε μια τέτοια ιστορία δεν αμαυρώνει όλη την αδελφότητα. Αντιθέτως, εμείς είμαστε η ομάδα ανθρώπων, η αδελφότητα, όλοι εμείς ξεκινήσαμε και κάναμε αυτό το θέμα γνωστό σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Μιλάμε για 5.000 ανθρώπους που δικαιούνται την ελληνική υπηκότητα, που δικαιούνται να επιστρέψουν στον τόπο τους και δικαιούνται να έρθουν να γνωρίσουν τους συγγενείς εάν οι ίδιοι το επιθυμούν. Το μόνο σίγουρο όμως είναι ότι επιθυμούν να λέγονται Έλληνες. Είναι μία υπόθεση που είναι λεπτή, γιατί ακούσαμε διάφορα. Λένε ότι από κάθε φάκελο, αν πάρετε έστω και 1.000 ευρώ, είναι 5 εκατομμύρια. Δεν έχουμε πάρει ούτε ένα ευρώ, όλη η δράση έχει γίνει αφιλοκερδός και η έρευνα και η νομική υποστήριξη και οι συζητήσεις με τα Υπουργεία και όλα, και εδώ και στο εξωτερικό είναι δωρεάν από την οργάνωσή μας. Τη χρηματοδοτούμε οι ίδιοι, γι' αυτό δεν υπάρχει κάποια σκοπιμότητα. Η μόνη σκοπιμότητα είναι η Ελλάδα να κερδίσει πίσω τους χαμένους Έλληνες. Επίσης, όλοι αυτοί οι άνθρωποι, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό να τονίσουμε, είναι το γεγονός ότι για να υιοθετούσες τότε παιδί στην Αμερική, έπρεπε να είχες πάρα πολύ υψηλή φορολογική δήλωση. Κατά συνέπεια, αυτοί οι άνθρωποι όλοι είναι γόνοι και κληρονόμοι μεγάλων περιουσιών. Είναι άνθρωποι που μπορεί να έρθουν στη χώρα μας να επενδύσουν, να έρθουν στη χώρα μας να δώσουν μια ανάπτυξη η οποία χρειάζεται αυτή την εποχή. Δυστυχώς, όλες οι πόρτες που βρήκαμε κλειστές τον πρώτο καιρό γίνονταν για λόγους σκοπιμότητας και ευθυνών. Δηλαδή, τι εννοώ. Φοβούνταν όλοι μην ανοίξουμε το ασκό του αιώλου και πούμε τι έχουμε εδώ. Έχουμε ιδρύματα που κάνουν παράνομες υιοθεσίες, έχουμε μάνες που έχασαν τα παιδιά τους, έχουμε μάνες που έστελναν τα παιδιά τους στο εξωτερικό έναντι αμοιβής.
Είναι πολλές οι ιστορίες, είναι θλιβερές οι ιστορίες που έχουμε ακούσει, αλλά ας μείνουμε στο καλό της ιστορίας, ότι αυτά όλα είναι Ελληνόπουλα, είναι Έλληνες που ζουν εκεί, είναι Έλληνες που το ξέρουν και οι ίδιοι ότι είναι Έλληνες, και έτσι προσπαθούμε να τους συγκεντρώσουμε όλους μαζί υπό το πρίσμα ενός συλλόγου στη Νέα Υόρκη, για να μπουν όλοι εκεί και να δούμε τι θα γίνει εδώ στην Ελλάδα με τη σχετική νομοθεσία για να πάρουν αυτοί οι άνθρωποι την υπηκότητα. Καταλαβαίνετε ότι αγαπούν την Ελλάδα, δεν αναιρεί κανένα στο γεγονός ότι είναι Έλληνες, καθώς για να μπει στην Αμερική χρειαζόσουν το διαβατήριο που είπα πριν, και το τονίζω, είναι η τρίτη φορά που λέω τη λέξη διαβατήριο, γιατί είναι Έλληνες. Να μην το ξεχνάμε αυτό το γεγονός. Το γεγονός ότι υιοθετήθηκαν δεν σημαίνει ότι έχασαν και την ελληνική τους καταγωγή. Άρα, άμα έχουμε μια καλή συνεργασία ως τμήμα, γιατί το AG3 είναι που έχει αναλάβει αυτή τη δράση, η ΑΧΕΠΑ είναι που σε αυτούς τους ανθρώπους θα τους ξανακάνει οι Έλληνες και θα ξαναέρθουν στη χώρα τους, και είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι θέλουν οι ίδιοι την ελληνική υπηκότητα. Και όχι γιατί έχουν κάποιο συμφέρον ή να διεκδικήσουν περιουσίες. Καμία σχέση. Αντιθέτως, το νομοσχέδιο θα λέει ότι δεν δικαιούνται τίποτα μετά από τόσα χρόνια. Θέλουν απλά να έρθουν σε επαφή με τον τόπο καταγωγής τους, να έρθουν εδώ, να γνωρίσουν ανθρώπους, να επενδύσουν, και φυσικά για εμάς είναι πάρα πολύ σημαντικό να αυξηθεί ο ελληνισμός. Γιατί μιλάμε για 5.000 Έλληνες. Καταλαβαίνετε ότι αν πάρει την υπηκότητα ο ένας, θα πάρει η γυναίκα, το παιδί, το εγγόνι. Μιλάμε τώρα, αυξάνεται ο ελληνισμός, και με ισχυρούς ανθρώπους, όταν ζούμε σε ένα σύστημα που είναι καπιταλιστικό, οι γόνοι τέτοιων οικογενειών μας χρειάζονται. Είναι μέσα γερουσιαστές, είναι μέσα επιχειρηματίες, είναι πάρα πολλά ονόματα. Φυσικά δεν μπορούμε να τα πούμε λόγω των απορρίτων. Κατά συνέπεια, καταλαβαίνετε ότι μια τέτοια κίνηση από την ελληνική κυβέρνηση να δώσει υπηκότητα σε όλους αυτούς τους ανθρώπους θα δώσει μια έμφυση στον ελληνισμό και μια ανάπτυξη στην περιοχή μας. Αυτά είχα να πω. Είναι ένα θέμα που έχει πάρα πολλές πτυχές και μπορούμε να το συζητάμε ώρες, αλλά καλό είναι να δώσω τον λόγο στους αδελφούς για να μην Ευχαριστούμε τον αδελφό, τον αντιπρόεδρο, τον Μιχάλη τον Σανίδα, πάρα πολύ σημαντικά. Στο τέλος θα δοθεί χρόνος για ερωτήσεις. Μακάρι να πάνε όλα καλά. Δυστυχώς σήμερα λόγω της κηδείας και της ορκομοσίας δεν έχουμε τους πολιτικούς, γιατί χρειάζεται τώρα το επόμενο και τελευταίο στάδιο της σχετικής νομοθετικής ρύθμισης, την οποία όμως θα το πετύχουμε. Σε αυτό το σημείο να δώσω το λόγο στο διοικητή του νοσοκομείου ΑΧΕΠΑ, τον αδελφό Παντελιάδη Παναγιώτη, με τον οποίο γνωρίζετε όλοι ότι νιώθουμε σίγουροι και ασφαλείς στο τιμόνι του μεγαλύτερου νοσοκομείου στη Βόρεια Ελλάδα και όχι μόνο. Αδελφέ, έχεις το λόγο. Το νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ είναι ένα νοσοκομείο το οποίο έχει 680 κλίνες οργανικές, είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, ανήκει στην 4η υγειονομική περιφέρεια. Είναι κτισμένο σε 36.000 μέτρα έκταση οικοπαίδου και έχει στεγασμένους χώρους 50.000 τετραγωνικά μέτρα. Ένα από τα μειονεκτήματα του ΑΧΕΠΑ είναι το ότι έχει αναπτυχθεί σε πολύ διαφορετικές χρονικές περιόδους. Είναι συνδεδεμένο με την Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, και αυτό είναι λόγω του ότι είναι ένα νοσοκομείο 100% με πανεπιστημιακούς δασκάλους και γιατρούς. Σκοπός του νοσοκομείου είναι η παροχή φροντίδας υγείας όλων των επιπέδων, προπτυχιακή εκπαίδευση φοιτητών ιατρικών τμήματων του Πανεπιστημίου μας, ειδίκευση και συνεχής εκπαίδευση και επιμόρφωση γιατρών, ανάπτυξη και προαγωγή έρευνας στον τομέα της υγείας, συνεργασία με τα νοσηλευτικά ιδρύματα όλης της 4ης περιφέρειας, εφαρμογή νέων μεθόδων και μορφών περίθαλψης, ανάπτυξη διαδικασιών που διευκολύνουν τους στρατηγικούς στόχους που τίθεται από το Υπουργείο Υγείας και την 4η Υγειονομική Περιφέρεια. Η ιστορία του ΑΧΕΠΑ είναι συνδεδεμένη με την ιστορία της ιατρικής σχολής του ΑΠΙΘΙΤΑ και είναι το πρώτο νοσοκομείο που έγινε στη Θεσσαλονίκη 45 χρόνια περίπου μετά την απελευθέρωσή της. Μετά το τέλος του πολέμου, η ελληνοαμερικανική κοινότητα προσπάθησε να βοηθήσει. Μέρος της βοήθειας η αδελφότητα ΑΧΕΠΑ είχε σχέση με τις υπηρεσίες υγείας. Η ΑΧΕΠΑ, που όπως είπαμε ιδρύθηκε τον Ιούλιο του 1922 στην Ατλάντα της Γεωργίας, απεφάσισαν στην Ουάσιγκτον στο συνέδριό τους το 1945 να ιδρύσουν νοσοκομιακές μονάδες
εκ των οποίων η μία ήταν το νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ. Η πρώτη αναφορά για την ίδρυση του νοσοκομείου ΑΧΕΠΑ έγινε τον Οκτώβριο του 1945 και εκδίδεται η πράξη Υπουργικού Συμβουλίου για την ίδρυση τον Οκτώβριο του 1946. Το 1947 οι ΑΧΕΠΑ αποφασίζουν με συνεργασία με την Ιατρική Σχολή να ενισχύσουν και την ίδρυση του νοσοκομείου στη Θεσσαλονίκη. Η ίδρυση του νοσοκομείου πραγματοποιήθηκε το 1951, αλλά η ουσιαστική λειτουργία του ήταν το 1953. Ξεκίνησε με 120 κλίνες, διέθετε 3 χειρουργικές κλινικές, μια παθολογική κλινική και αντίστοιχα εργαστήρια. Για να μην φάω, γιατί είναι πάρα πολλά αυτά που θα μπορούσαμε να πούμε για το ΑΧΕΠΑ, θα πω κάποιους σταθμούς. Ένας σταθμός ήταν η δωρεά από τη Σουηδική Φιλανθρωπική Οργάνωση, η Ρέντα Μπάρνερ, που έγινε και εξοπλίστηκε η παιδιατρική κλινική. Το 1960 έγινε το καρδιοχειρουργικό εργαστήριο και στοματώθηκε στην πρώτη χειρουργική. Ξεκίνησαν για πρώτη φορά το 1968 επεμβάσεις μεταμόσχευσης νεφρού με τον καθηγητή Λαζαρίδη και εν συνεχεία προχώρησαν και γίνανε 247 επεμβάσεις. Πρωτοστατούσε το νοσοκομείο σε όλες τις εξελίξεις ιατρικής. Ήρθε ο καρδιοχειρουργός Σταρ και έκανε την πρώτη αντικατάσταση μητροειδούς και αορτικής βαλβίδας. Και έκτοτε το νοσοκομείο με την καρδιοθωρακοχειρουργική του κλινική πρωτοστατούσε σε όλες τις εξελίξεις του τομέα της υγείας. Ιδρύθηκε η νευροχειρουργική κλινική, ιδρύθηκε η προπαιδευτική καρδιοχειρουργική μονάδα εντατικής παρακολούθησης, η καρδιολογική, μεσογειακή ανεμία, νεφρολογία, όλα τα τμήματα τα οποία εξελίσσονταν στην πρόοδο των ετών. Το ίδιο αφορά την οριλά κλινική, την οφθαλμολογική και μπήκαν στα εργαστήρια με μαγνητικό τομογράφο το 1994. Το 1986 το νοσοκομείο είχε 625 κλίνες και εν συνεχεία φτάσαμε στις 679 το 1993. Ιδρύθηκε η νευρολογική κλινική και το τμήμα επιγόντων στο νέο παιδιατρικό τμήμα. Αναπτύχθηκε το εργαστήριο ακτινοθεραπευτικής ογκολογίας και επίσης διασυνδέθηκε με το ειδικό νοσοκομείο ειδικών παθήσεων. Το νοσοκομείο είναι ένα νοσοκομείο το οποίο έχει πρωτοστατήσει την περίοδο του COVID και ήταν κέντρο αναφοράς με όλα του τα τμήματα τα υποστηρικτικά και ξεκίνησε και τράβηξε το μεγαλύτερο όγκο των περιστατικών. Θα σας πω μόνο ότι ξεκινήσαμε με την πρώτη παθολογική κλινική με 32 κρεβάτια και με 2 κρεβάτια στη ΜΕΘ, τα οποία ολοκληρώθηκαν και φτάσαμε στα 10 και στο πικ της πανδημίας το νοσοκομείο προσέφερε και περιέθαλπε 311 ασθενείς COVID και 42 κρεβάτια ΜΕΘ. Τα 3/4 του νοσοκομείου ήταν και καλυμμένα για ασθενείς COVID. Αν σκεφτούμε 311 και 42, 353. Και το νοσοκομείο το εξυπηρετούσαν σε όλα τα άλλα τα περιστατικά του μόνο το 1/4 της δύναμης του. Ευτυχώς αυτή η περίοδος πέρασε, παρότι υπάρχουν και σήμερα περιστατικά τα οποία νοσηλεύονται και έρχονται σε κάθε εφημερία του νοσοκομείου. Αυτό που θέλω να αναφέρω είναι το ότι στην περίοδο αυτή το νοσοκομείο ήταν, το οποίο όπως είπαμε είναι ένα εμβληματικό νοσοκομείο. Σε αυτά τα τελευταία 5 χρόνια που εγώ πιάνει να είμαι ο διοικητής του νοσοκομείου, έτυχε να αναπτυχθεί όσον αφορά τις υποδομές του, την εξέλιξη του εξοπλισμού και της ιατρικής ερευνητικής δραστηριότητας σε όλους τους τομείς του νοσοκομείου. Αξιοποιήθηκαν όλα τα χρηματοδοτικά προγράμματα με αποτέλεσμα να προαχθεί η έρευνα και η εξέλιξη στην τεχνολογία, συμμετέχοντας σε όλα τα προγράμματα Horizon και προγράμματα ευρωπαϊκά. Συγχρόνως έγινε μια τεράστια ανακαίνιση, ανακατασκευάστηκαν έργα στο νοσοκομείο και ανακατασκευάστηκαν και έγιναν πάρα πολλές βελτιώσεις στις υποδομές του νοσοκομείου. Αυτό σημαντικά κομμάτια είναι το ότι στο ακτινολογικό έγινε πλήρης ανακαίνιση μετά από 70 χρόνια και το νοσοκομείο αυτή τη στιγμή διαθέτει μαγνητικό τομογράφο 3 Τέσλα
αξονικούς τομογράφους 128 είναι το τρίτο που υπάρχει τομών, ψηφιακό ακτινολογικό, ψηφιακές μαστογράφους, μηχανήματα ΕΣΠΑ, 2,5 εκατομμύρια. Το μόνο που θα αναφερθώ, για να μην σας κουράζω επειδή ο χρόνος πιέζει υπερβολικά πολύ, είναι θα αναφερθώ στις καινοτομίες που έχει το ΑΧΕΠΑ, που κατά κάποιο τρόπο είναι πράγματα τα οποία υπάρχουν μόνο στο νοσοκομείο μας για τη Θεσσαλονίκη, για τη Βόρεια Ελλάδα και σε ορισμένες περιπτώσεις και πανευρωπαϊκό επίπεδο. Ξεκινήσαμε στην κατοίκον θεραπεία ασθενών με πολλαπλή σκλήρηση κατά πλάκαση. Είναι το μόνο νοσοκομείο που προσφέρει υπηρεσίες οίκοθεν νοσηλείας με εξειδικευμένα νοσοκομιακά χορηγούμενα θεραπείες για τη σκλήρηση κατά πλάκαση. Γιατί για ογκολογικούς ασθενείς υπάρχουν πολλά. Η δημιουργία βιοτράπεζας μοναδική στη Βόρεια Ελλάδα, όπου συντηρούνται βιολογικά δείγματα, πλάσμα εγκεφαλωταίου υγρού, γενετικού υλικού. Είναι το πρωτοστατή διεθνώς στη μη επεμβατική χαρτογράφηση του ανθρώπινου εγκεφάλου για προεγχειρητικούς κυρίως σκοπούς, αλλά και στη διερεύνηση της τροποποίησης της λειτουργίας του εγκεφάλου με διακρανιακό μαγνητικό ερεθισμό. Το μόνο. Η λειτουργία μοναδικής στερεοτακτικής ακτινοθεραπείας για παθήσεις εγκεφάλου, όπου μεταστάσεις όγκων αγγειακές εγκαταστάθη μέσω ΕΛΚΕ, τελευταία τεχνολογία, το μοναδικό το οποίο θα εξυπηρετεί στην Βόρεια Ελλάδα τους ασθενείς. Έχει αναπτυχθεί και τίθεται σε εφαρμογή, σε επόμενες μέρες θα κάνουμε εγγένεια, μονάδα μαγνητοεγκεφαλογραφίας, το μοναδικό νέας γενιάς στην Ευρωπαϊκή Ένωση, επί του παρόντος, μέχρι 30 Δεκεμβρίου ήταν το μοναδικό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χρηματοδότησε 1,5 εκατομμύριο από το Ελληνικό Ίδρυμα Έρευνας και Καινοτομίας. Θα συνδεθεί με όλες τις ερευνητικές πρωτοβουλίες και κλινικές εφαρμογές στην βιοιατρική και ψηφιακή υγεία. Η οφθαλμολογική κλινική λειτουργεί μοναδική τράπεζα στη Βόρεια Ελλάδα οφθαλμικών μοσχευμάτων με διεθνείς προγραφές. Έχει γίνει μια τεράστια ανακαίνιση 800.000 ευρώ από το ΕΣΠΑ στα χειρουργεία και εξοπλισμός 3,5 εκατομμύρια, τα οποία παραδίδονται τις επόμενες ημέρες και θα είναι η πλέον πλήρως εξοπλισμένη οφθαλμολογική κλινική στην Ελλάδα. Στο νοσοκομείο λειτουργεί το μοναδικό κέντρο στην Βόρεια Ελλάδα από τη Λαμία και πάνω, κέντρο εμβολισμό, αντιμετώπιση όλων των εγκεφαλικών επεισοδίων με πλήρη ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό, διπλό αγγεωγράφο δωρεά του Ιδρύματος Μιάρχου, εξειδικευμένο ανθρώπινο δυναμικό και προσωπικό για επεμβάσεις στο κεντρικό νευρικό σύστημα και σε όλο το σώμα, καθώς και ραδιοεμβολισμούς. Έχουμε 3 κέντρα stroke unit, τα οποία θα διασυνδεθούν με το αναπτυσσόμενο αυτή τη στιγμή νευροεπεμβατικό τμήμα ΜΕΘ στο νοσοκομείο, το οποίο θα είναι το μόνο το οποίο λόγω της δυνατότητας που έχει και περιλαμβάνει στις υπηρεσίες του νευροχειρουργούς, νευρολόγους, επεμβατιστές, νευροακτινολόγους. Νευροακτινολόγοι δεν υπάρχουν επεμβατιστές σε άλλα νοσοκομεία και εμβολιοεντατική συμπληρώνει μια πλήρη παροχή υπηρεσιών. Είναι το μοναδικό νοσοκομείο στην Ελλάδα που έχει ιατρείο κρανιοπροσωπικών διαφορών με τις δυσμορφίες που παρουσιάζουν αυτά τα άτομα. Το μικροβιολογικό τμήμα του νοσοκομείου είναι το μοναδικό που διαθέτει πλήρως αυτοματοποιημένο αναλυτή για την ταχεία και απευθείας από το αίμα ταυτοποίηση παθογόνων μικροοργανισμών, που αυτό σημαίνει έγκαιρη διάγνωση, ταχεία χορήγηση εξειδικευμένης αντιβίωσης και θεραπείας. Το ΤΕΠ, το οποίο εξελίσσεται και θα ολοκληρωθεί το πρόγραμμά του μέχρι το τέλος του χρόνου και θα είναι ένα από τα πολύ σημαντικά τμήματα του νοσοκομείου, που όλα τα τμήματα του νοσοκομείου είναι εξαιρετικά και έπειτα. Στην καρδιολογική κλινική γίνανε πρωτοποριακές επεμβάσεις για την Βόρεια Ελλάδα. Στην τηλεϊατρική ξεκίνησε εξ αποστάσεως περίθαλψη και τηλεσυμβουλευτική, την οποία την έκανε το τμήμα της ψυχιατρικής για ασθενείς COVID και υποστήριξη των ασθενών COVID, την οποία την συντόνισε ο καθηγητής ο κ. Κουδουλάκης, ο οποίος είναι και δίπλα μου, και εν συνεχεία την επεκτείνανε σε συμβουλευτική των ψυχιατρικής κλινικής και της παιδιατρικής ογκολογίας και χρόνιων πασχόντων. Εξελίσσεται ένα πρόγραμμα 5,5 εκατομμύριων για τον εξοπλισμό, ψηφιακό εξοπλισμό του νοσοκομείου, το οποίο θα αλλάξει η μορφή όλου του νοσοκομείου και θα φτάσουμε σε σύστημα υποστήριξης κλινικών αποφάσεων, clinical decision support, που θα χρησιμοποιείται από όλους τους γιατρούς και νοσηλευτές.
Έχω πάρα πολλά να πω, αλλά νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερο, για λόγω το ότι η ώρα είναι που εγγύησε τα όρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Διοικητή. Όπως σας είπα στην αρχή, πριν του δώσω το λόγο, είμαστε ασφαλείς και σίγουροι με αυτό στο τιμόνι. Το βλέπετε με λίγα από αυτά που είχε να πει σήμερα. Και θα κάνει και δύο προσθήκες πολύ σημαντικές ο καθηγητής, ο κ. Φουντλάκης, ο οποίος είναι καθηγητής και είναι και ο συντονιστής όλου της αλλαγής η οποία γίνεται στην ψυχική υγεία σε όλη την Ελλάδα. Και ο κ. Φουντλάκης είναι ένας από τους κύριους συντελεστές, τουλάχιστον για τη Βόρεια Ελλάδα. Φανταστικά. Πριν δώσουμε όμως το λόγο στον αδελφό τον γιατρό μας, τον κύριο Φουντλάκη, αδελφοί, θα ήθελα να πείτε ξανά το σημείο που η ΑΧΕΠΑ Ελλάς αυτή τη στιγμή προσπαθεί να ολοκληρώσει το μεγάλο. Αυτό θα ήθελα λίγο να το πείτε. Εδώ αυτό ήταν στις διαφάνειες. Στις διαφάνειες, ναι. Το είπαμε για την οικονομία του χρόνου, γιατί καταλαβαίνετε. Είναι η ανακαίνιση της γάμα χειρουργικής κλινικής. Ήδη έχει ολοκληρωθεί η μελέτη, το πρόβλημα στα κατασκευαστικά έργα του νοσοκομείου και της συμμετοχής στα προγράμματα του Ταμείου Ανάκαμψης, το ΕΣΠΑ ή οτιδήποτε, είναι ότι πρέπει να υπάρχουν όριμες μελέτες. Η οργάνωση του ΑΧΕΠΑ βοήθησε και έχει ολοκληρωθεί η μελέτη ανακατασκευής της ΜΕΘ, της Μονάδας Εντατικής Παρακολούθησης της Προπαιδευτικής Χειρουργικής Κλινικής του νοσοκομείου. Ένα κομμάτι αυτό πολύ σημαντικό, λόγω του ότι τα χρήματα υπάρχουν, άρα δεν έπρεπε να ολοκληρωθεί μελέτη για να προχωρήσει. Και το σπουδαιότερο είναι ότι γίνεται η ανακαίνιση της γάμα χειρουργικής κλινικής του νοσοκομείου, που καλύπτεται 100% από τις εισφορές και τις συνδρομές των μελών και των διαφόρων διεργασιών και κοινωνικών εκδηλώσεων που έχει κάνει η οργάνωση του ΑΧΕΠΑ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το λόγο στον αδελφό, τον ιατρό κύριο Φουντλάκη Κωνσταντίνου. Καλημέρα και από μένα. Είμαι καθηγητής ψυχιατρικής στο Αριστοτέλειο, διευθυντής της ψυχιατρικής στο ΑΧΕΠΑ και ιατρικός διευθυντής του Δικτύου Υπηρεσιών Ψυχικής Υγείας της 4ης Υγειονομικής Περιφέρειας, η 4η Υγειονομική Περιφέρεια, που έχουμε τη χαρά να έχουμε την κυρία Τιτοπούλου, η οποία είναι υποδιοικήτρια όλης της περιφέρειας και διοικήτρια του Δικτύου Ψυχικής Υγείας, το οποίο εκτείνεται από τη Θεσσαλονίκη μέχρι και τον Εύρο. Όλη η μισή κεντρική Μακεδονία, όλη η Ανατολική και όλη η Θράκη. Αυτό που ήθελα να προσθέσω σε αυτά που είπε ο αδελφός Παντελιάδης είναι ότι μέσα στο ΑΧΕΠΑ, στην ψυχιατρική κλινική, φιλοξενούνται δύο εξαιρετικά σημαντικές μονάδες του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου. Η μία είναι το Κέντρο Συνεργασίας με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας για θέματα ψυχικής υγείας. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει άλλο τέτοιο κέντρο και στον κόσμο είναι νομίζω 10 όλα και όλα. Και το δεύτερο είναι τα γραφεία της Cochrane Greece. Η Cochrane είναι ένας διεθνής οργανισμός ο οποίος κάνει αυτό που λέμε μετααναλύσεις και καθορίζει την πολιτική υγείας παγκοσμίως. Και οι δύο αυτές μονάδες είναι μέσα στο νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ, μέσα στην ψυχιατρική κλινική. Τώρα, εγώ βρίσκομαι εδώ για να σας παρουσιάσω πολύ σύντομα ένα πρόγραμμα το οποίο θα ξεκινήσει, είναι ήδη στην φάση της προετοιμασίας. Το πρόγραμμα αυτό ξεκίνησε σαν ιδέα από το τμήμα μας στους ΑΧΕΠΑΝς, είχε συζητηθεί κατ' επανάληψη εδώ και κάποιους μήνες στην Ολομέλεια και πήρε έγκριση, αν δεν κάνω λάθος, και στο συνέδριο να προχωρήσει. Ακολούθως παρουσιάστηκε στο διοικητή της 4ης Υγειονομικής Περιφέρειας, τον κύριο Πογιατζίδη, ο οποίος ενθουσιάστηκε με αυτό και αποφάσισε να το στηρίξει και να το χρηματοδοτήσει τουλάχιστον εν μέρει. Και αφορά, μια και είμαστε στον 21ο αιώνα, αφορά την ανάπτυξη ενός δικτύου τηλεψυχιατρικής και τηλεψυχικής υγείας. Και όταν μιλάμε για τηλεψυχιατρική και τηλεψυχική υγεία, σημαίνει ότι με βάση τη Θεσσαλονίκη και οπουδήποτε αλλού μπορεί να δικτυωθεί από άποψη υπηρεσιών υγείας. Δηλαδή κάποιος μπορεί να δουλεύει σε αυτό από την Αθήνα, έτσι, να παρέχει υπηρεσίες ψυχικής υγείας από την Αθήνα, αλλά το δίκτυο είναι στο ΑΧΕΠΑ. Και μπορεί να έχεις
ασθενείς ή οικογένειες οπουδήποτε στον κόσμο. Και αυτό είναι η ιδέα της ΑΧΕΠΑ. Μπορεί δηλαδή να καλυφθεί πλήρως σε όλο τον κόσμο η ψυχική υγεία της ομογένειας. Φυσικά, η τέταρτη είπε ενδιαφέρεται κυρίως για τον πληθυσμό Μακεδονίας Θράκης, ξεκινάει από εκεί αλλά ενδιαφέρεται για όλους. Ενδιαφέρεται για παιδιά με μαθησιακές διαταραχές και υπ' αυτή την έννοια χθες μίλησα με τον υφυπουργό, τον αδελφό Παπαϊωάννου, τον Νίκο τον Παπαϊωάννου, ο οποίος δυστυχώς δεν μπορεί να είναι σήμερα γιατί ορκίζεται, οπότε ενδιαφέρεται άμεσα και συμμετέχει το Υπουργείο Παιδείας. Από ό,τι μου είπε ο διοικητής, ο κύριος Μπογιατζίδης, μίλησε και με τον κύριο Δένδια, διότι τους ενδιαφέρει πάρα πολύ οι οικογένειες και τα παιδιά των στρατιωτικών με τις μεταθέσεις και τις όποιες μαθησιακές διαταραχές μπορεί να έχουν στατιστικά. Οπότε βρισκόμαστε μπροστά σε μία δικτύωση πολλών ισχυρών παραγόντων, η οποία η κυρία Υποδιοικήτρια θα δώσει κάτι πολύ καινούριο στη χώρα και αν όλα πάνε καλά μπορεί να βοηθήσει σε αυτό που είπε ο αδελφός Σανιδάς, ότι οι οικογένειες οι οποίες υπάρχουν διασπαρμένες σε όλο τον κόσμο και οι οποίες χρειάζονται δικτύωση με την πατρίδα, αυτές θα βρουν ένα κανάλι. Να πω ότι υπάρχει ενδιαφέρον να στηριχθεί τεχνικά όλο αυτό το εγχείρημα από τη ΣΥΣΚΟ. Σε κάθε περίπτωση μιλάμε για κάτι το οποίο δεν θα είναι έτοιμο αύριο, θα είναι έτοιμο μετά από κάποιους μήνες. Αν είναι έτοιμο μέσα στο 25 θα είναι μια εξαιρετικά γρήγορη ανάπτυξη και εξαιρετικά μεγάλη επιτυχία. Αλλά η πρωτοβουλία αυτή ελπίζει στη στήριξη όλων. Τουλάχιστον 3 υπουργεία, μία υγειονομική περιφέρεια και η ΑΧΕΠΑΣ. Και βεβαίως να ευχαριστήσω εδώ τον αδελφό διοικητή, διότι από την πρώτη στιγμή στήριξε το εγχείρημα αυτό. Θα έχουμε χώρο, θα έχουμε το προσωπικό, τώρα θα δούμε. Το προσωπικό είναι ένα από τα προβλήματα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε πάντως. Να βρούμε λύσεις σε αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον αδελφό μας. Μην ξεχνάτε, είπαμε, ο αετός είναι το σύμβολό μας, είναι η δύναμη μας. Οπότε δυνατά θα τα καταφέρουμε. Και μέσα στο 25, αν είναι δυνατόν, ακόμα καλύτερα. Και πριν δώσω το λόγο στον αδελφό τον Άλφρεντ Μπάριτς, να πω ότι είναι μαζί μας εδώ και ο πρόεδρος του τμήματος Καλαμαριάς του 41, AJ41, Κωνσταντίνος Παλαιολόγους, ο αδελφός Αλβανίτης Ολικός, ο αντιδήμαρχος Αμπελοκήπων Μενεμένη σε θέματα πολιτισμού Παύλος Κεσόγλου, ο Χρήστος Ορφανίδης, πρόεδρος της Βόρεια Λέγκα, η κυρία Τιτοπούλου από την 4η Υγειονομική Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, υποδιοικήτρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Συνάδελφους από το χώρο του αθλητισμού, από το χώρο της εκπαίδευσης, από τον ιατρικό χώρο, φίλους, πολλούς. Όλοι εδώ πέρα είμαστε ένας και ένας γιατί αγαπάμε την Ελλάδα και μην ξεχνάτε τα λόγια του ΙΠΑ του Προέδρου, του Σάβα του Τσίβικου. Εδώ είναι η νέα φιλική εταιρεία. Είστε λοιπόν παρόντες η νέα φιλική εταιρεία. Ότι την ημέρα που είχε γίνει το τραγικό δυστύχημα των τεμπών, εφημέρευε το νοσοκομείο μας και περιθάλψαμε 41 άτομα από τα τέμπη. Περιθάλψαμε τραυματίες και 41 άτομα με μετατραυματικό σοκ παρακολουθήθηκαν και θεραπεύτηκαν για πολλούς μήνες στο τμήμα τραύματος. Δηλαδή δεν ήταν μόνο εκείνο το βράδυ. Ήταν η συνέχεια όλη και της οργάνωσης που έγινε κτλ. Είμαστε παρόντες. Δεν καθυστερούμε λοιπόν άλλο. Στον λόγο στον Past Supreme Governor και Past President του τμήματος του Αλέξανδρου του Μέγα, στον αδελφό Άλφρεντ Μπάριτς. Vice Chair του Cyprus and Hellenic Affairs Commission. Αδελφέ, θα ήθελα να τα πείτε ακριβώς για το συνέδριο αυτά. Εγώ απλά ένα σημάζεμα θα κάνω πάνω σε αυτά που ακούσατε. Γιατί αυτά που ακούστηκαν έχουν σχέση με το μέλλον. Για να μπορούμε να μιλάμε και να προχωράμε στο μέλλον, πρέπει να θυμόμαστε και το παρελθόν μας και τις ρίζες μας. Όταν με τον συγχωρεμένο Κώστα τον Γιακουμή, τον τότε πρόξενο του Καναδά, αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το τμήμα, συζητήσαμε
πολλά θέματα πέρα από τα τοπικά και προχωρήσαμε με τη λογική ότι αυτό που κάνει η ΑΧΕΠΑ πρέπει να επεκταθεί σε όλη την Ελλάδα. Συναντήσαμε κάποιες ερωτήσεις. Μία ερώτηση πιο πρόσφατη ήταν καλά και τι αντιπροσωπεύουν οι ΑΧΕΠΑΝς, δηλαδή ποιες είναι οι αξίες των ΑΧΕΠΑΝς. Η απάντησή μου ήταν πάρα πολύ λακωνική. Οι ΑΧΕΠΑΝς είναι το αντίθετο της παγκοσμιοποίησης. Δηλαδή είναι ένα σύστημα αρχών και αξιών και βασίζεται απάνω σε αυτό που είπε ο πρόεδρος πριν, μια πυρηνική ομάδα. Δηλαδή οι γυναίκες, οι άντρες, οι κορασίδες της Αθηνάς και η γη του Περικλέους. Είμαστε μια ομάδα που ουσιαστικά από αυτόν τον πυρήνα έγιναν όλα αυτά τα πράγματα που έχετε ακούσει. Αυτό που έχει σημασία είναι να αντιγράφουμε το modulus, να αντιγράφουμε το παράδειγμα και να αναλύσουμε το τι είναι αυτό που έκανε αυτή την οργάνωση παγκόσμια και τόσο ισχυρή. Είναι πολύ απλό, όπως ακούσατε, εντάχθηκαν 5-6 προέδροι, ορκίστηκαν 3, γιατί άλλο το να ενταχθώ και άλλο να ορκιστώ. Αυτό σημαίνει κάτι. Σημαίνει ότι αυτό το πράγμα πρέπει να επεκταθεί. Και όταν είχα συζητήσει με το ΥΠΑΤΟ Συμβούλιο να επεκταθούμε στην Ευρώπη, έπρεπε να γίνει αυτό το πράγμα. 5 χρόνια έκανε για να μπορέσουμε να το οργανώσουμε και να το κάνουμε. Η ουσία είναι μία. Όταν ο ελληνισμός είναι ενωμένος, μπορεί να δημιουργήσει διάβλους και κανάλια και networking, ώστε να στηρίξει τις αξίες του και να τις προωθήσει αλλού. Είχαμε ξεκινήσει ένα παράδειγμα δημιουργώντας ένα δημόσιο αμερικάνικο σχολείο στο Wilmington, το RSA Charter School, έτσι, το οποίο ήταν ένα πιλωτικό πρόγραμμα προώθησης της κουλτούρας, της παιδείας και της γνώσης, δηλαδή και της ιστορίας της Ελλάδος, σε ένα δημόσιο αμερικάνικο σχολείο, στο οποίο οι ομογενείς ήταν ούτε 10%. Αυτό πέτυχε, όπως κάναμε και άλλα πολλά πράγματα, αλλά το σημαντικό είναι, για να πετύχουμε εμείς, πρέπει να έχουμε φτιάξει γέφυρες. Κάναμε την περιφέρεια εδώ. Μία ερώτηση που προέκυπτε, μα τι θέλετε να κάνετε τους ΑΧΕΠΑΝς εδώ στην Ελλάδα? Μιλάτε για ελληνισμό πού? Στην Ελλάδα? Δηλαδή, όπου και αν σκάψεις, μου είπε κάποιος, θα βρείτε τον ελληνισμό. Και η απάντησή μου ήταν απλή. Ναι, ακριβώς γι' αυτό χρειαζόμαστε, γιατί σήμερα να βρούμε τον ελληνισμό στην Ελλάδα πρέπει να σκάψουμε. Αυτό δεν θέλω να σας κουράσω, αλλά θέλω να σας πω ότι εμείς για να πετύχουμε χρειαζόμαστε και εσάς και την πολιτεία, γιατί πολλά πράγματα που ξεκινήσαμε δεν τα είχε καταλάβει η πολιτεία κατά καιρούς και ατόνισαν και δεν έγιναν. Αν όμως με την παρουσία όλων στηρίζεται αυτά που προσπαθούμε να κάνουμε, και η πολιτεία σίγουρα θα είναι ουραγός, δηλαδή θα πει ναι, υπάρχει, όπως το θέμα των τεμπών. Εντάξει, το μήνυμα νομίζω το πήραν όλοι πλέον. Η ελληνική κοινωνία είναι σε θέση να ξεκαθαρίσει και να πει τι είναι αυτό που θέλει. Εμείς έχουμε όλη την καλή διάθεση και το έχουμε μέσα μας να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε υποδομές για το μέλλον. Αλλά πρέπει να ξέρουμε και να μην ξεχνάμε το παρελθόν. Οπότε σας ευχαριστώ, δεν θέλω να μακρηγορήσω. Αδελφές, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κλείνω με μια αποκάλυψη, την οποία τώρα θα το ρίξουμε, αλλά θα κάνουμε άλλη κουβέντα συγκεκριμένα γι' αυτό, για τις ελληνοαμερικανικές σχέσεις και πού βρισκόμαστε. Να ξέρετε, η οργάνωση έχει δημιουργήσει την Congressional Scorecard, που σημαίνει είναι ένα εργαλείο με το οποίο παρακολουθούμε τη δράση του κάθε μέλος του Κογκρέσου και όχι μόνο γερουσιαστών κτλ. Που σχετίζεται αν βοηθάει την Ελλάδα ή όχι. Αυτό θα το δείτε, το αποτέλεσμα το βλέπετε, είτε για F-35, είτε ανταλλακτικά στα αεροπλάνα, είτε πολλά άλλα. Σας ευχαριστώ όλες και όλους εδώ.
Σας ενημερώνω ότι είχαμε και τον σύμβουλο του τράμα, έχει γραφτεί στο τμήμα μας τον Τζόναθαν Κωνσταντίνο, ο οποίος λόγω θέματος υγείας δεν ήρθε από την Αθήνα, από τους Republican Overseas. Θέλω να ευχαριστήσω τον αδελφό Φουντουλάκη, τον αδελφό Παντελιάδη, τον αδελφό Μπάρης και τον αδελφό Σανίδα για όλα αυτά τα πολύ σημαντικά πράγματα που μας είπατε. Θέλω να σας καλέσω να πυκνώσετε τις τάξεις μας, αν αγαπάτε την Ελλάδα, την ψυχή μέσα, αυτή την ελληνική, αν την έχετε μέσα σας, να έρθετε στις τάξεις μας, στα τμήματά μας, είτε είστε άντρας, γυναίκα, αγόρι, κορίτσι, και να κάνουμε όλοι μαζί τον ελληνισμό μεγάλο, να υπερασπιστούμε, όπως λέει το σύνθημά μας, Defend Ελληνis, να υπερασπιστούμε τον ελληνισμό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα πρέπει να φύγουμε κιόλας.